Γεια σας σε όλους! Σήμερα θα σας δείξω μια πολύ απλή τεχνική για να κερδίσετε στο Chicken Round 2, Chicken Round Duo, όπως το λέμε στα γαλλικά, και να τα πάρετε καθαρά, χωρίς να πάρετε περιττά ρίσκα. Και λίγο πριν ξεκινήσουμε, αν θέλετε να παίξετε σε μια ασφαλή πλατφόρμα, πραγματικά ασφαλή, χωρίς απάτες, σας βάζω το link στην περιγραφή. Είναι το link που χρησιμοποιώ και εγώ, οπότε μπορείτε να κάνετε άφοβα. Λοιπόν, τώρα ας μιλήσουμε στρατηγική. Ειλικρινά, παιδιά, το Chicken Round 2 είναι ένα παιχνίδι όπου μπορείς πραγματικά να τα καταφέρεις. Αν παίξεις έξυπνα, όχι αν παίξεις απίστα. Και η μέθοδος που χρησιμοποιώ εγώ αυτή τη στιγμή μου επιτρέπει να μεγιστοποιώ τα κέρδη μου, μειώνοντας ταυτόχρονα τους κινδύνους. Είναι πάρα πολύ απλή να την καταλάβεις. Βασικά, κάνω αυτό που αποκαλώ τεχνική build and bud. Λοιπόν, χτίζεις μικρούς ασφαλείς πολλαπλασιαστές και τα εξαργυρώνεις μόλις φτάσεις στο στόχο σου. Δεν υπάρχει τρέλα, δεν υπάρχει πάμε για ένα ακόμα άλμα, όχι, τίποτα από αυτά. Λοιπόν, θα σας δείξω. Εγώ πάντα ξεκινάω σε easy mode. Οπότε εδώ κάνω 4 ήρεμα άλματα για να ζεστάνω το παιχνίδι. Είναι σταθερό, είναι ασφαλές, ανεβάζει τον πολλαπλασιαστή χωρίς πίεση. Ο στόχος είναι πραγματικά να δημιουργήσεις μια σταθερή βάση. Και μετά, μόλις έχω τα 4 άλματά μου στο easy, περνάω σε medium mode. Και εκεί κάνω πραγματικά 1 ή 2 άλματα το πολύ, όχι παραπάνω. Αυτό μου επιτρέπει να εκμεταλλευτώ έναν πιο ενδιαφέροντο πολλαπλασιαστή, χωρίς να μπω στην τρέλα του να ρισκάρεις τα πάντα. Και αν τα άλματα πάνε καλά, ακόμα καλύτερα. Και νιώσω ότι αρχίζει να γίνεται ζώρικο, σταματάω αμέσως. Μετά από αυτό, κάνω cash out. Πραγματικά, σκέφτομαι, αλλά όχι υπερβολικά, ας πω κάνει όλη τη διαφορά. Κερδίζεις λίγα, αλλά συχνά, οπότε για μένα είναι 1000 φορές καλύτερα από το να θες να το παίξεις ήρωας, να δοκιμάσεις ένα άλμα παραπάνω και να τα χάσεις όλα. Και βασικά, αυτή η τεχνική βασίζεται σε 2 πράγματα. Να μην είσαι υπερβολικά άπλιστος και να σέβεσαι τα βήματα. Να οργανώνεσαι, να δοκιμάζεις λίγο και μετά να κάνεις cash out, έτσι. Έτσι μετατρέπεις το παιχνίδι σε κάτι κερδοφόρο και όχι σε μηχανή απογοήτευσης. Οπότε, αν θέλετε να δοκιμάσετε αυτή τη τεχνική και να παίξετε σε καλές συνθήκες, μην ξεχάσετε. Ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή. Είναι ασφαλής σύνδεσμος αυτός που σας γλιτώνει από όλες τις περίεργες πλατφόρμες όπου δεν μπορείτε να κάνετε εύκολα ανάληψη των κερδών σας. Γι' αυτό είναι που σας επιτρέπει να παίζετε ήρεμα και να κάνετε γρήγορα ανάληψη. Αυτά, παιδιά, δοκιμάστε το και δείτε μόνοι σας. Θα μου πείτε, αλλά εγώ πιστεύω ότι αλλάζει τα πάντα. Λοιπόν, τα λέμε σύντομα με μια καινούργια τεχνική.